θα σας πω ποιο είναι το όνομα του Αγίου Πνεύματος, το οποίο δεν έχει ανακοινωθεί στον κόσμο. Μάλιστα. Είναι άκτιστον συμπλαστουργοσύνθρονων. Και το άθροισμα από αυτή τη φράση είναι 3844. Αν γράψετε το Άγιον Πνεύμα, βγαίνει ο αριθμός 1080. Ναι. Συνάριθμος βγαίνει ο ίδιος. Θεός ελληνικός λόγος βγαίνει πάλι ο ίδιος. 1080. Το 1, το 0, το 8 και το 0 είναι 9. Αν γράψετε τη λέξη πνεύμα, το αποτέλεσμα δίνει 576, 5 και 7, 12 και 6, 18, 1 και 8, 9. Αλλά εδώ πρέπει να προσέξουμε το εξής. Η μη ύπαρξη της ανυπαρξίας, το αποτέλεσμα είναι 2318. Οι πτήσεις του κόσμου, το αποτέλεσμα είναι πάλι 2318. Επειδή δεν υπάρχει το τίποτα, ο Θεός είναι στη θέση της μη υπάρξεως της ανυπαρξίας και έπεται οι πτήσεις του κόσμου. Επειδή στη θέση της μη υπάρξεως της ανυπαρξίας είναι ο Θεός χωρίς να έχει αρχή, γι' αυτό το λόγο έπονται όλα τα άλλα και είμαστε και υπάρχουμε και συζητούμε αυτή τη στιγμή εδώ. Κάτσε. 81 είναι ο αριθμός από τη λέξη Κάιν. Ο Κάιν νίκησε τον Άβελ. Ναι. Αλλά σήμερα ο Κάιν είναι η Κίνα. Κίνα ίσον Κάιν. Η Κίνα ίσον 89, ίσον Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής, ίσον ΗΠΑ. Η Αμερική είναι ο Άβελ. Γιατί βγαίνει η Αμερική, ίσον ο Άβελ είναι. Ίσον 184. Ο Άβελ, αλλά η Κίνα είναι ο Κάιν. Ναι, η Κίνα είναι ο Κάιν. Η Αμερική θα νικηθεί δηλαδή κάποτε. Θα έχει κάποια προβλήματα. Πρέπει να προσέξει.